Γεια σας! Είμαστε προς το τέλος του καλοκαιριού, τέλος Αυγούστου, αρχές Σεπτέμβρη. Είναι καλή εποχή να ξεκινήσουμε προετοιμασίες για το χειμώνα. Σήμερα λοιπόν θα σας δείξω πώς θα φτιάξουμε πελτέ. Έτσι, εύκολα, χωρίς πολλές ειδικές κατασκευές, διαδικασίες. Οι παλιές βέβαια το φτιάχνανε στον ήλιο, εμείς θα το κάνουμε λίγο διαφορετικά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω πώς θα φτιάξετε το πιο νόστιμο πελτέ. Έχω πάρει 10 κιλά πομοντόρια, τα έχω πλύνει πάρα πολύ καλά και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Είναι πολύ απλή. Κόβουμε, αφαιρούμε λίγο στα 4 θα τις κόψουμε. Αν είναι κάποιες πιο μεγάλες μπορείτε να τα κόψετε και στα 6. Κόψαμε τις ντομάτες μας κανονικά, τις έχω βάλει τώρα να βράσουνε. Θα τις βράσουμε περίπου για μισή ώρα, έτσι. Θα τις αφήσουμε 10 λεπτά να ξεκινήσει ο βρασμός και θα σας δείξω μετά τι υλικά θα βάλουμε για να μπορέσουμε να κρατήσουμε τις ντομάτες μας να μην μας μουκλιάσουν. Οπότε 10 λεπτά τώρα και άλλα 20 σε λιγάκι. Λοιπόν, 10 λεπτά μετά θα βάλουμε 1,5 κουταλιά αλάτι. Το αλάτι είναι συντηρητικό. Εδώ που είναι πιο λίγες θα βάλουμε 1 κουταλιά. Και λίγο ακόμα. Ωραία. Και θα βάλουμε και μερικές κουταλιές ελαιόλαδο. 3-4 κουταλιές στην κάθε κατσαρόλα. Αφήνουμε να βράσουν για άλλα 20 λεπτά. 25 λεπτά μετά η σαλτσούλα μας είναι έτοιμη με μία ράβδο, είτε με πολυμίξερ, είτε με κοπτήρι, ό,τι έχετε στο σπίτι. Πάμε να πορτοποιήσουμε καλά. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Ένα κόσκινο, αυτά που έχουμε όλοι στο σπίτι. Εντάξει. Θα παίρνουμε σιγά σιγά από την σάλτσα μας. Θα την ρίχνουμε μέσα για να βγάλουμε τους σπόρους ή ό,τι υπολείμματα μπορεί να έχουν μείνει. Τα ανακατεύουμε λιγάκι. Βλέπετε, φεύγει όλο το υλικό και μένει μόνο ο σπόρος μέσα. Βλέπετε, έχουν μείνει μόνο τα σποράκια και τα τσόφλια από τις ντομάτες, δεν έχει μείνει τίποτα. Φεύγουν όλα. Βλέπετε. Αυτά εδώ είναι άχρηστα έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, τη σουρώσαμε τη σαλτσούλα μας όλη, την έχω βάλει πάλι στην κατσαρόλα και πάμε για βράσιμο για να γίνει πελτέ. Λοιπόν, αυτό εδώ το κομμάτι, αυτό εδώ περίσσεψε, που είναι τα τσόφλια και τα σπόρια. Εντάξει, αυτά εδώ δεν χρειάζονται. Λοιπόν, ξεκινάμε το βράσιμο και πάμε τώρα να φτιάξουμε το πελτέ μας, έτσι. Θέλουμε να ξεκινήσει ο βρασμός και μόλις ξεκινήσει θα χαμηλώσουμε τη φωτιά μας. Κοιτάξτε τι ωραίος, έτσι, κόκκινος. Λοιπόν, όπως βλέπετε ο βρασμός έχει ξεκινήσει. Εντάξει. Για να μην σας πασαλείφθει όλος ο κόσμος, έτσι, καλό είναι μόλις ξεκινήσει ο βρασμός να χαμηλώσετε λίγο, να χαμηλώσετε τη φωτιά, έτσι, και να το αφήσετε να σιγοβράσει, ανακατεύοντάς το συχνά. Δεν χρειάζεται να είσαστε από πάνω συνέχεια, έτσι. Ένα ανακάτεμα έτσι όπως το κάνω εγώ, κάθε 5 λεπτά
είναι μια χαρά. Λοιπόν, κοιτάξτε, έχει αρχίσει και πίζει. Στην ουσία θέλουμε να φύγει η υγρασία που έχει από μέσα. Εγώ το έχω βάλει πολύ χαμηλά, το έχω αφήσει και το πίνει σιγά σιγά, φεύγει η υγρασία σιγά σιγά. Δεν υπάρχει λόγος κανένας να είσαστε από πάνω, έτσι. Εάν το έχετε χαμηλά δεν πιτσιλάει κιόλας. Κοιτάξτε τι ωραία που έχει γίνει. Βέβαια θα παίξει κι άλλο, δεν είναι έτοιμη. Εντάξει. Μία άλλη λύση είναι, επειδή θα βάλουμε τα βάζα για να τα αποστηρώσουμε, να τους κάνουμε αποστήρωση, μπορούμε να το βάλουμε και αυτό σε ένα ταψί και να συνεχίσουμε το ψήσιμο εκεί. Έτσι θα κάνω, θα σας δείξω και αυτόν τον τρόπο. Εντάξει. Λοιπόν, η σάλτσα μας είναι έτοιμη. Έτσι. Κοιτάξτε. Τα βάζα μας τα έχω αποστηρώσει ήδη. Λοιπόν, σας εξηγήσω. 130 βαθμούς το βάζετε στο φούρνο μέσα στο ταψί, το αφήνετε και που όποτε το θυμάστε τα ανακατεύετε μέχρι να γίνει η σάλτσα έτσι, δηλαδή να πιει όλα τα υγρά της. Εντάξει, δεν πιτσιλάει μέσα, δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Αυτός είναι και ο λόγος που το βάλα στο ταψί, για να μην σας ταλαιπωρώ και γίνεται και πιο γρήγορα, εντάξει, από το να κάθεστε να βράζετε και να κοχλάζει. Μόλις τελειώσει η σάλτσα, βάζουμε τα βάζα όπως τα βλέπετε, εντάξει, κανονικά, στους 120 βαθμούς για 25 λεπτά, αποστηρώνονται τα βάζα, είμαστε ok και τώρα πάμε να γεμίσουμε σιγά σιγά τα βάζα μας. Εννοείται ότι θα παίξει κι άλλο όσο μένει, εντάξει. Και εφόσον γεμίσουμε το βάζο μας, το χτυπάμε λιγάκι. Του βάζουμε λίγο ελαιόλαδο από πάνω. Παίρνουμε ένα καπάκι. Κλείνουμε καλά και είμαστε έτοιμοι. Το αφήνουμε. Σε λίγο θα ακουστεί και ο θόρυβος. Θα κάνει αυτό το ωραίο το κλικ. Εντάξει. Εγώ θα γεμίσω τώρα και τα υπόλοιπα βάζα μου. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Εμείς θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο και σας εύχομαι καλή επιτυχία σε όσους προσπαθήσουν να το φτιάξουν.